Το ξακουστό πέτρινο γεφύρι της Άρτας δεν ενώνει μόνο τις όχθες του ποταμού Άραχθου, αλλά λειτουργεί και σαν διαχρονική γέφυρα του χθες με το σήμερα για ολόκληρη την περιοχή. Τα τείχη της αρχαίας Αμβρακίας και το πανέμορφο βυζαντινό κάστρο που κτίστηκε τον 13ο αιώνα καταγράφουν τη διαχρονικότητα και την ιστορική συνέχεια του τόπου. Η Αγία Θεοδώρα, πολιούχος και προστάτης της Άρτας, και η Παναγία η Παρηγορήτισσα με τη μοναδική βυζαντινή αρχιτεκτονική σφραγίζουν τη θρησκευτική ενότητα μέσα στο χρόνο. Ξακουστά μνημεία στη σύγχρονη πόλη της Άρτας που προσφέρει την λειτουργικότητα παροχής υπηρεσιών σε συνδυασμό με την ψυχαγωγία και την ποιότητα ζωής σε κατοίκους και επισκέπτες. Τα παιδινά χωριά με την καλέσθητη αρχιτεκτονική και το μοναδικό φυσικό περιβάλλον. Σκαρφαλωμένα στις οροσειρές των Τζουμέρκων και του Γαβρόγου που δεσπόζουν επιβλητικά στην περιοχή, τα ορεινά χωριά κτισμένα από την πέτρα και τον μόχθο των κατοίκων, συλλήτουργα της μνήμης και της φύσης, της ιστορίας και της καθημερινής δραστηριότητας. Πανέμορφο το ιστορικό μονότοξο γεφύρι της Πλάκας, κτισμένο στις όχθες του Άραχθου από τζουμερκιώτες μαστόρους το 1886. Ο Άραχθος στο κέντρο της πεδιάδας της Άρτας και ο Αχελώος στα ανατολικά της, ζωοδότες της περιοχής. Ο Αχελώος, πατέρας όλων των ρεόντων υδάτων για τους αρχαίους, γονιμοποιεί τη γη με τα άφθονα νερά του, χαρίζοντας πλούσια οικοσυστήματα και αρδεύει χιλιάδες στρέμματα. Ο Άραχθος σφιχταγκαλιάζει την πόλη για να την αποχωριστεί, τραβώντας για τη θάλασσα με τους ψαράδες να τον συντροφεύουν σε αυτό το μοναχικό ταξίδι μέσα στις πεδιάδες. Το γραφικό ιστορικό λιμανάκι της Κόπρενας φιλοξενεί το Μουσείο Αλιείας με μοναδικές εικόνες από την αλλιευτική δραστηριότητα στον κόλπο. Το βαγονέτο στην είσοδο του μουσείου δείχνει τον τρόπο μεταφοράς των φορτίων από και προς το λιμάνι. Ξεχωρίζουν οι δύο χαρακτηριστικοί τύποι σκαφών, το γατζάο για τις μεταφορές και το πριάρι για το ψάρεμα. Στον αμβρακικό κόλπο, ένας τεράστιος υγροβιότοπος με 20 τουλάχιστον λιμνοθάλασσες, μεγάλες και μικρές, παραποτάμιες ζώνες και απέραντους καλαμιώνες υψηλής αισθητικής και περιβαλλοντικής αξίας, αποτελεί καταφύγιο για τους αργυροπελεκάνους και προσφέρει εικόνες σπάνιου φυσικού κάλους. Η Κορονησία, ένα μικρό νησί στον Αμβρακικό, συνδέεται με μια στενή λωρίδα γης με τη στεριά. Με υπέροχες παραλίες, γραφικό λιμανάκι και σημαντικούς ιστορικούς ναούς βυζαντινής τεχνοτροπίας. Εκεί, ο επισκέπτης απολαμβάνει τα πλούσια αλλιεύματα της λιμνοθάλασσας Λογαρού και τη μοναδική θέα στον κόλπο.